πολύ σημαντική προσπάθεια, εξαιρετική προσπάθεια για την ολοκλήρωση, επαναλαμβάνουμε, όλης αυτής της δραστηριότητας γύρω από τον ελαιοκομικό τομέα. Πολύ σημαντική προσπάθεια για την ενίσχυση του τοπικού συναλλάγματος. Πολύ σημαντική προσπάθεια από την εξαγωγική τάση των επιχειρήσεων της Μεσσηνίας, αλλά και της αποδοχής των ευρωπαϊκών αγορών προς την δική μας πλευρά. Πάμε να δούμε και την υπόλοιπη προσπάθεια. Είναι στα γιορτινά της Καλαμάτα, έχει ντυθεί η Χριστουγεννιάτικη Καλαμάτα, υπάρχουν προσδοκίες από αυτές τις γιορτές. Θα συνδεθούμε με την Κεντρική Πλατεία μαζί με την Βασιλική Μπελογιάννη. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Θέμη. Παρά το κρύο, όπως λέει επίσης ο κόσμος, είναι πάρα πολύ ζεσταντημένος και εγώ, γιατί έχει πέσει πάρα πολύ θερμοκρασία. Παρά όμως το κρύο, όλη η πόλη της Καλαμάτας έχει φορέσει τα γιορτινά της. Έχει μπει σε ένα άκρος γιορτινό κλίμα. Βγαίνει έξω, κάνει έρευνα αγορά, κρατάει ψώνια, ψωνίζει, και αυτό είναι το θετικό αποτύπωμα της όλης κατάστασης. Και φυσικά, ας μην ξεχνάμε ότι τα καθιερωμένα δώρα αυτής της περίοδου είναι τα γούρια, είναι τα μικρά δωράκια τα οποία κάνουν στα αγαπημένα τους πρόσωπα και τα οποία θα χαρίσουν χαμόγελα. Εδώ λοιπόν βρισκόμαστε, όπως βλέπεις και εσύ, στα σπιτάκια της πλατείας στην Οδό Αριστομένους, εδώ που κυριαρχεί η λέξη χειροποίητο. Και τι εννοώ χειροποίητο? Μαζί μας έχουμε την κυρία Νίνα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, γεια σας, χρόνια πολλά καταρχάς, να πω σε όλο τον κόσμο. Κυριαρχεί το χειροποίητο στα σπιτάκια. Χειροποίητες δημιουργίες, και πείτε μας λίγο τι φτιάχνετε με μεράκι και αγάπη που βλέπουμε εδώ κάθε χρόνο. Φτιάχνουμε για όλα τα γούστα και τα λούσα και για όλα τα βαλάντια κοσμήματα. Δηλαδή βραχιόλια, κολιεδάκια, βραχιολάκια και τέτοια. Και όπως ήθεστε τα Χριστούγεννα, τα χειροποίητά μας, τα γούρια. Αυτό είναι. Βλέπουμε γενικά ότι και η διάθεση του κόσμου αλλά και η κίνηση ανεβαίνει μέρες με τις ημέρες όσο πλησιάζουμε μία ανάσα. Πάντα, άλλη μόνο τις γιορτές. Ναι, ο κόσμος θέλει να βγει και έξω βόλτα και να κάνει και τα δωράκια του και να διασκεδάσει. Και εδώ τα σπιτάκια είμαστε η αγάπη που έγινε λατρεία. Πολύ ωραία. Και θέλω να μας πείτε έτσι και ποιες ώρες λειτουργείτε καθημερινά, να γνωρίζει και ο κόσμος που μας βλέπει και θα μας επισκεφτεί, γιατί είδαμε, Θέμη, και γνωρίζουμε ότι η Καλαμάτα έχει γίνει και χειμερινός προορισμός, έχει μπει πολύ δυναμικά στον τουριστικό χάρτη, και να μας ακούσουν και να μας να ξέρουν. Αλίμονο, καλέ, εγώ τι γνωστούς έχω. Εδώ στην Καλαμάτα περνάνε τέλεια. Για μην σας πω ότι έρχονται Καλαμάτα διακοπές και μένουν μετά, κατοικούν εδώ στην Καλαμάτα γιατί τους αρέσει, γιατί είμαστε φοβεροί. Πείτε μας λοιπόν, ποιες ώρες εδώ λειτουργούν τα σπιτάκια καθημερινά? Ώρες καταστημάτων κυρίως. Εντάξει, εμείς μπορούμε και λίγο και παραπάνω και ξεκλέβουμε. Καθόμαστε. Ο κόσμος έχει διάσει, παίρνει τα δωράκια του, δηλαδή τα γούρια, ας πούμε, θα το πάρει, θα κάνει τα δωράκια αυτά μικρά. Κοίταξε να δεις, θα σου πω εγώ την αλήθεια. Στην αρχή ο κόσμος ήταν μαζεμένος, αλλά τώρα ναι, θέλει να ξεδώσει, θα τα πάρει. Τέλεια. Θέμη, όπως βλέπεις, πολύ όμορφες δημιουργίες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τέτοιους, με τέτοιους ανθρώπους, με τέτοιους επαγγελματίες και με τέτοιους, έτσι, με τέτοια υπέροχα πρόσωπα γενικά που συναντά κανείς στην Καλαμάτα, και ανθρώπους οι οποίοι δραστηριοποιούνται, αυτά τα σπιτάκια, το είπε η κυρία, έγινε η συνήθεια που έγινε λατρεία. Και είναι στην υπέροχα στολισμένη φέτος Καλαμάτα. Σας βλέπουμε στο βόρειο τμήμα της κεντρικής πλατείας. Νομίζω η εικόνα είναι χαρακτηριστική. Αν θα περάσει κάποιος από όλους τους δρόμους της Καλαμάτας, από τον κεντρικό δρόμο, πολύ σωστά το ανέφερε, στην οδό Αριστομένους, μέχρι και το δέντρο, μέχρι και πιο κάτω, όλα αυτά που έρχονται να προσθεθούν, θα λέει κανείς, μέσα στην εικόνα μιας γιορτινής Καλαμάτας. Και αυτά τα μικρά τα γούρια, όλες αυτές οι καλές τιμές που κάνουν οι άνθρωποι, βοηθούν με τον ένα τον άλλον τρόπο να υπάρχει όλη αυτή η κίνηση, να υπάρχει όλη αυτή η χαρά, να υπάρχει όλο αυτό το πνεύμα των Χριστουγέννων. Και νομίζω αξίζει και σημαντικά, έτσι, πολλά μπράβο και στους ανθρώπους που κάθονται μέχρι και αργά και εξυπηρετούν τον κόσμο. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Όπως και τον υπόλοιπο εμπορικό κόσμο, γιατί μην ξεχνάμε και αύριο είναι η μέρα δυνατή, να το πω έτσι, για την εμπορική κίνηση, και την περιμένουμε να υπάρξει ακριβώς, με την στήριξη των τοπικών καταστημάτων. Αυτό να σημειώσουμε. Να στηριχθούν τα τοπικά καταστήματα, που είναι το πιο σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που λες, και σου είπα πως ξεκίνησα και στην αρχή, βλέπουμε ο κόσμος να κρατά σακούλες, να έχει τη διάθεση να ψωνίσει, όπως αυτό που είπες και εσύ, και να το κρατήσουμε και πραγματικά να το τονίσουμε. Πολύ σημαντικό είναι η στήριξη των τοπικών καταστημάτων, γιατί έτσι θα στηριχθεί και η τοπική οικονομία εδώ στην πόλη της Καλαμάτας, και είναι άνθρωποι οι οποίοι δίνουν ό,τι λαμβάνουν. Δηλαδή όλη αυτή η οικονομία προέρχεται και γυρίζει γύρω-γύρω στο καταστήμα. Το ένας δίνει στον άλλον, και αυτό είναι πολύ
σημαντικό. Κρατάμε λοιπόν ότι ο κόσμος έχει πολύ καλή διάθεση και όσο είμαστε μία ανάσα πριν τα Χριστούγεννα, έχει όλο αυτό το χαμόγελο και τη χαρά να ψωνίσει και να κάνει δώρα, έστω μικρά, έστω με λιγότερα χρήματα. Παρόλα αυτά, τα δώρα θα τιμηθούν και φέτος και όλο αυτό το έθιμο με την ανταλλαγή που κάνουμε τόσο με τα αγαπημένα μας πρόσωπα, όσο και με τα εορταστικά τραπέζια στα οποία θα βρεθούμε, Θέμη. Ευχαριστούμε τη Βασιλική Μπελογιάννη, ευχαριστούμε τον Γιώργο Βαλαμβάνη που ήταν στη σύνδεσή μας με την κεντρική πλατεία και πρέπει να βλέπουμε έτσι όμορφες εικόνες με στολισμένους τους χώρους για να μπορεί να υπάρχει διάθεση και αρκετό κόσμο και τώρα στην κεντρική πλατεία της Καλαμάτας.